Το Σαν Ντιέγκο του 1989 ήταν μια πόλη όπου οι επιτυχημένοι άνθρωποι ζούσαν τις ζωές των ονείρων τους. Ανάμεσά τους βρισκόταν το χρυσό ζευγάρι της Λαχόγια, ο Νταν Μπρόντερικ, ένας από τους πιο σεβαστούς δικηγόρους της πόλης, και η Μπέτι, η γυναίκα που είχε θυσιάσει τα πάντα για να τον φτάσει έως εκεί. 16 χρόνια θυσίες, 16 χρόνια που δούλεψε, υπέμεινε και περίμενε. Ενώ εκείνος σπούδαζε ιατρική, εκείνη δούλευε. Ενώ εκείνος σπούδαζε νομική, εκείνη δούλευε και πάλι. Ενώ εκείνος ανέβαινε, εκείνη έμενε πίσω, χτίζοντας το σπίτι και μεγαλώνοντας τα παιδιά. Μετά ήρθε η Λίντα Κολκένα, νεαρή, ξανθιά και ελεύθερη από κάθε ευθύνη. Η βοηθός έγινε ερωμένη και από ερωμένη έγινε σύζυγος. Η γυναίκα αυτή είχε πλέον τα πάντα. Τον άντρα, το σπίτι, το κρεβάτι και το σημαντικότερο, τα παιδιά της Μπέτι. Όσα η Μπέτι πίστευε πως είχε κερδίσει, πλέον ανήκαν στη Λίντα. Θύμα ψυχολογικού πολέμου ή μια ψυχρή δολοφόνος? Ακούστε την ιστορία με προσοχή και αποφασίστε μόνοι σας στο τέλος. Για να στηρίξετε την προσπάθεια που κάνουμε, πατήστε like στο βίντεο, πείτε τη γνώμη σας στα σχόλια και κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Με αυτόν τον τρόπο μας βοηθάτε πραγματικά και σας ευχαριστούμε. Η Ελίζαμπεθ Άν γεννήθηκε το 1947 στο Ιτ Τσέστερ της Νέας Υόρκης και ήταν το τρίτο παιδί μιας Ιρλανδικής καθολικής οικογένειας που έθετε ως προτεραιότητα την παράδοση, την αφοσίωση και την σκληρή δουλειά. Οι φίλοι της την αποκαλούσαν Μπέτι και ήδη από την παιδική της ηλικία εξέπεμπε μια ενέργεια που μαγνήτιζε τους ανθρώπους γύρω της. Ήταν έξυπνη, είχε χιούμορ και μια ακλόνητη αποφασιστικότητα. Η Μπέτι ονειρευόταν αρχικά να γίνει δασκάλα, όμως όπως συνέβαινε με πολλές γυναίκες της γενιάς της, η κοινωνία περίμενε από εκείνη να βρει τον προορισμό της μέσα από τον γάμο και τη μητρότητα. Το 1965, ενώ σπούδαζε, η ζωή της άλλαξε οριστικά. Ήταν η στιγμή που γνώρισε τον Ντάνιελ Τόμας Μπρόντερικ. Αυτό συνέβη σε έναν αγώνα ποδοσφαίρου στο Πανεπιστήμιο του Νότρ Ντέιμ. Ο Νταν συγκέντρωνε όλα όσα θα μπορούσαν να ευχηθούν οι Ιρλανδοί καθολικοί γονείς της για έναν γαμπρό. Ήταν ψηλός, γοητευτικός και προερχόταν από μια αξιοσέβαστη οικογένεια του Πίτσμπουργκ. Το σημαντικότερο όμως ήταν πως διέθετε μια φιλοδοξία, η οποία συμβάδιζε απόλυτα με τα δικά της όνειρα για να φτάσει στην κορυφή και να κατακτήσει την επιτυχία. Η σχέση τους έμοιαζε με παραμύθι. Ο Νταν οδηγούσε ολόκληρες ώρες μόνο και μόνο για να δει την Μπέτι για ένα απόγευμα, ενώ της έγραφε γράμματα γεμάτα υποσχέσεις για το κοινό τους μέλλον. Όταν της έκανε πρόταση γάμου, εκείνη δέχτηκε αμέσως χωρίς τον παραμικρό δισταγμό. Η Μπέτι, που ήταν τότε 20 ετών και ο Νταν 21, ένιωθαν πως είχαν όλη τη ζωή μπροστά τους. Στις 12 Απριλίου του 1969 ήταν περιτριγυρισμένη από τους αγαπημένους καλεσμένους της που γιόρταζαν αυτό που όλοι πίστευαν ότι θα ήταν μια ζωή γεμάτη ευτυχία. Το νεόνυμφο ζευγάρι πέρασε στην Καραϊβική τον μήνα του μέλιτος. Εκεί ο Νταν εξέπληξε την Μπέτι με μια υπόσχεση που έμελε να καθορίσει τα πάντα για τα επόμενα 16 χρόνια του γάμου τους. Της εκμυστηρεύτηκε πως ήθελε να γίνει γιατρός. Αυτό σήμαινε χρόνια θυσιών. Χρόνια κατά τα οποία η Μπέτι θα έπρεπε να στηρίζει οικονομικά και τους δύο, όσο εκείνος τα σπούδαζε. Όμως, ο Νταν της υποσχέθηκε πως μετά από όλα αυτά θα είχαν στη ζωή τους όσα κάποτε ονειρεύονταν. Η Μπέτι δεν δίστασε στιγμή. Πίστεψε στα όνειρά του επειδή πίστευε στον ίδιο τον Νταν. Λίγους μήνες μετά το γάμο τους μετακόμισαν στη Βοστόνη, όπου εκείνος ξεκίνησε τις σπουδές του στην ιατρική σχολή του Χάρβαρντ. Η Μπέτι έπιασε αμέσως δουλειά ως δασκάλα για να εξασφαλίσει τα προστοζήν και για τους δύο. Τα χρήματα ήταν ελάχιστα, αλλά η Μπέτι κατάφερνε να τα βγάζει πέρα. Υπολόγιζε και την τελευταία δεκάρα. Ψώνιζε από καταστήματα μεταχειρισμένων ειδών και έμαθε να φτιάχνει γευστικά γεύματα από τα πιο φθηνά υλικά. Ποτέ δεν εξέφρασε παράπονο. Όταν κάποιοι φίλοι επισκέφτηκαν το μικροσκοπικό τους διαμέρισμα, εντυπωσιάστηκαν από τον τρόπο με τον οποίο η Μπέτι είχε μεταμορφώσει εκείνο τον μικρό χώρο σε κάτι ζεστό και φιλόξενο. Η πρώτη ρογμή στην τέλεια ζωή τους δεν προήλθε από εξωτερικές πιέσεις, αλλά από μια απόφαση που θα ανέτρεπε όλα όσα θεωρούσαν δεδομένα για το μέλλον τους.
Το 1973, αφού ο Νταν ολοκλήρωσε με επιτυχία την ιατρική σχολή και ξεκίνησε την ειδικότητά του, προχώρησε σε μία ανακοίνωση που σόκαρε την Μπέτι. Δεν ήθελε πλέον να εξασκήσει την ιατρική. Επιθυμούσε αντίθετα να σπουδάσει νομική. Η Μπέτι ένιωθε συντετριμμένη. Όχι επειδή δεν στήριζε το νέο του όνειρο, αλλά επειδή συνειδητοποίησε πως αυτό σήμαινε ένα νέο ξεκίνημα από το μηδέν. Σήμαινε ακόμη περισσότερα χρόνια θυσιών, περισσότερα χρόνια που θα έπρεπε να επομιστεί μόνη της τα βάρη και κυρίως περισσότερα χρόνια αναβολής των δικών της προσωπικών ονείρων. Όταν όμως κοίταξε τον Νταν στα μάτια και συνειδητοποίησε πόσο σημαντικό ήταν αυτό για εκείνον, βρήκε τη δύναμη να χαμογελάσει και να του πει το ναι. Έτσι, το 1973, ο Νταν εγγράφηκε στη νομική σχολή του Χάρβαρντ. Η Μπέτι συνέχισε να διδάσκει, έχοντας πλέον να διαχειριστεί και μία νέα πρόκληση. Ήταν έγκυος στο πρώτο τους παιδί. Στις 15 Ιουλίου του 1973 γεννήθηκε η κόρη του Κιμ. Ο κόσμος της Μπέτι άλλαξε με τρόπους που δεν είχε φανταστεί ποτέ. Κρατώντας την κόρη της για πρώτη φορά, κατάλαβε τι σήμαινε πραγματικά η αγάπη χωρίς όρους. Το 1976, ο Νταν αποφοίτησε από τη νομική σχολή του Χάρβαρντ. Η οικογένεια Μπρόντερικ ήταν πλέον έτοιμη για το μεγάλο ξεκίνημα της νέας του ζωής. Μετακόμισαν στο Σαν Ντιέγκο, όπου εκείνος είχε αποδεχτεί τη θέση σε μια έγκριτη δικηγορική εταιρεία. Η Μπέτι έπλεε σε πελάγι ευτυχίας. Μετά από 7 χρόνια θυσιών και αδιάκοπης στήριξης προς τον Νταν στην ιατρική και την νομική, μπορούσαν επιτέλους να χτίσουν τη ζωή που πάντα ονειρεύονταν. Τα πρώτα χρόνια στο Σαν Ντιέγκο πήγαν όπως περίμεναν. Η καριέρα του Νταν απογειώθηκε αμέσως. Ήταν φιλόδοξος, χαρισματικός και διέθετε μια εργασιακή ηθική που εντυπωσίαζε συνεργάτες και πελάτες. Την ίδια στιγμή, η Μπέτι αφοσιώθηκε στην δημιουργία του τέλειου σπιτιού για την οικογένειά τους που μεγάλωνε. Ο Λι γεννήθηκε το 1975, ο Ντάνιελ Τζούνιορ το 1978 και ο Ριτ το 1981. Είχαν 4 παιδιά. Η οικογένεια Μπρόντερικ ήταν πλέον ολοκληρωμένη και εξωτερικά τουλάχιστον έδειχνε να τα έχουν όλα. Η Μπέτι υπήρξε μια υποδειγματική σύζυγος ενός πετυχημένου επαγγελματία και διοργάνωνε δείπνα που έμειναν αξέχαστα στον κύκλο τους. Επίσης μεγάλωνε 4 πανέμορφα και καλοαναθρεμμένα παιδιά, τα οποία αποτελούσαν το πρότυπο για κάθε γονέα στα ιδιωτικά σχολεία της περιοχής. Παράλληλα, προσέφερε εθελοντική εργασία σε φιλανθρωπικά ιδρύματα. Φίλοι και συνάδελφοι σχολίαζαν αρκετά συχνά πως ο Νταν ήταν ο πιο τυχερός άνθρωπος στον κόσμο. Όμως πίσω από αυτή την τέλεια βιτρίνα κάτι άρχισε να αλλάζει επικίνδυνα. Όσο μεγάλωνε η επιτυχία του Νταν, τόσο διωγγωνόταν και το εγώ του. Ο άντρας που κάποτε οδηγούσε ώρες μόνο και μόνο για να περάσει ένα απόγευμα με την Μπέτι, τώρα ακύρωνε συστηματικά κάθε οικογενειακό σχέδιο για χάρη της δουλειάς. Ο άνθρωπος που κάποτε της έγραφε ερωτικά γράμματα, λέγοντάς της πόσο πολύ την αγαπούσε, τώρα, μόλις που σήκωνε το βλέμμα του από τα δικαστικά υπομνήματα, όταν εκείνη έμπαινε στο δωμάτιο. Η Μπέτι προσπάθησε να δείξει κατανόηση. Ο Νταν βρισκόταν υπό τεράστια πίεση. Πάλευε να γίνει συνέτερος στην εταιρεία που εργαζόταν και αυτό απαιτούσε θυσίες από ολόκληρη την οικογένεια. Το 1983, ο Νταν πέτυχε τελικά τον στόχο του. Έγινε συνέτερος στο δικηγορικό γραφείο και η οικονομική κατάσταση της οικογένειας Μπρόντερικ άλλαξε τελείως από τη μία ημέρα στην άλλη. Αγόρασαν ένα εκπληκτικό σπίτι στην αποκλειστική περιοχή των κοραλιογενών υφάλων της Λαχόγια. Η Μπέτι είχε επιτέλους το σπίτι των ονείρων της, με θέα στον ωκεανό, ξεχωριστά υπνοδωμάτια για κάθε παιδί και άφθονο χώρο για να φιλοξενεί τους αγαπημένους καλεσμένους της. Ακριβώς όπως το είχε φανταστεί. Δυστυχώς βέβαια μαζί με την επιτυχία ήρθαν και νέες πιέσεις. Ο Νταν ταξίδευε πλέον πολύ συχνά για υποθέσεις υψηλού προφίλ και παρέμενε στο γραφείο μέχρι αργά το βράδυ. Έχανε τα σχολικά δείπνα, τις σχολικές γιορτές και τις δραστηριότητες των παιδιών το Σαββατοκύριακο με ολοένα και μεγαλύτερη συχνότητα. Όταν η Μπέτι προσπαθούσε να εκφράσει τις ανησυχίες της, ο Νταν της υπενθύμιζε με έμφαση όλα όσα της παρήχε. Το σπίτι, τα αυτοκίνητα, τα ιδιωτικά σχολεία και τις πολυτελείς διακοπές.
Την ρωτούσε αν αυτό ήταν που πάντα ήθελε. Η Μπέτι άρχισε να νιώθει πως έχανε τον άνθρωπο που είχε παντρευτεί. Ο Νταν που είχε ερωτευτεί ήταν ρομαντικός και ενδιαφερόταν πραγματικά για τις σκέψεις και τα συναισθήματά της. Αυτή η νέα εκδοχή του συζύγου της φαινόταν να την αντιμετωπίζει απλώς ως ένα δευτερεύοντα χαρακτήρα στην προσωπική του ιστορία επιτυχίας. Κάθε φορά που επιχειρούσε να του μιλήσει, εκείνος υποβάθμιζε πάντα τις ανησυχίες της. Τις χαρακτήριζε ως ασήμαντα παράπονα κάποιου, ο οποίος δεν κατανοούσε το βάρος των ευθυνών του. Την πρώτη φορά που η Μπέτι εντόπισε ύποπτες αποδείξεις στην τσέπη του, έπεισε τον εαυτό της πως θα υπήρχε μια αθώα εξήγηση. Υπήρχαν χρεώσεις πιστωτικών καρτών για ακριβά δείπνα σε εστιατόρια που η ίδια δεν είχε επισκεφτεί ποτέ. Επιπλέον, βρήκε και αποδείξεις ξενοδοχείων από επαγγελματικά ταξίδια που θεωρούσε πως ήταν απλές ημερήσιες μετακινήσεις. Όταν τον ρώτησε για αυτά, ο Νταν της εξήγησε πως αφορούσαν τη δουλειά. Όσα της είπε ακούγονταν αρκετά λογικά, ώστε η Μπέτι να επιλέξει να τα πιστέψει. Όμως η αμφιβολία από τη στιγμή που θα ριζώσει βρίσκει πάντα τον τρόπο να μεγαλώνει. Η Μπέτι άρχισε να παρατηρεί λεπτομέρειες που παλαιότερα αγνοούσε. Τον τρόπο που ο Νταν έβγαινε έξω για να απαντήσει σε ορισμένα τηλεφωνήματα. Το γεγονός ότι έκανε ντουζ αμέσως μόλις επέστρεφε από το γραφείο, ακόμη και χωρίς να έχει προηγηθεί μία επίσκεψη στο γυμναστήριο. Την επιμέλεια με την οποία έλεγχε την εμφάνισή του μπροστά στον καθρέφτη πριν από τις συναντήσεις, που ποτέ πριν δεν απαιτούσαν τέτοια προσοχή. Τα πάντα ανατράπηκαν ένα βράδυ Τρίτης τον Ιανουάριο του 1983. Η Μπέτι έψαχνε τις τσέπες ενός κουστούμιου του Νταν πριν στείλει τα ρούχα καθαριστήριο. Τότε βρήκε κάτι που της πάγωσε το αίμα. Ήταν ένα μικρό κομμάτι χαρτί με έναν αριθμό τηλεφώνου γραμμένο με γυναικείο γραφικό χαρακτήρα. Κάτω από τον αριθμό υπήρχε ένα μήνυμα που έγραφε «Ευχαριστώ για την υπέροχη βραδιά. Με αγάπη, Ελ». Η Μπέτι κοίταζε το σημείωμα για ώρες, οι οποίες της φάνηκαν αιώνες. Στο μυαλό της αναζητούσε απεγνωσμένα κάθε πιθανή αθώα εξήγηση. Ωστόσο, βαθιά μέσα της γνώριζε πλέον την αλήθεια. Ο Νταν είχε εξωσυζυγική σχέση. Όταν επέστρεψε στο σπίτι εκείνο το βράδυ, η Μπέτι τον περίμενε με το σημείωμα στο τρεμάμενο χέρι της. Τον ρώτησε ευθέως ποια ήταν η Ελ και τι είδους υπέροχη βραδιά είχαν περάσει μαζί. Η αντίδραση του Νταν επιβεβαίωσε τους χειρότερους φόβους της. Αρχικά, είδε τον πανικό στο πρόσωπό του. Όταν ανέκτησε την ψυχραιμία του, άρχισε να λέει ψέματα. Ισχυρίστηκε ότι το σημείωμα προερχόταν από μία πελάτησα, μία γυναίκα που ήταν ευγνώμων επειδή κέρδισε την υπόθεσή της. Όσο για την υπέροχη βραδιά, υποστήριξε πως επρόκειτο για ένα δείπνο με ολόκληρη την νομική ομάδα. Η Μπέτι ήθελε να τον πιστέψει, όμως το βλέμμα του την έπιθε για το αντίθετο. Τις επόμενες εβδομάδες ανέλαβε ρόλο detective. Άρχισε να ελέγχει σχολαστικά τις κινήσεις της πιστωτικής του κάρτας και να καταγράφει τις ώρες που έφευγε και επέστρεφε. Παρατηρούσε τη διάθεση που είχε, τα τηλεφωνήματα που έκανε και τις φθηνές δικαιολογίες του για τις ατελείωτες ώρες εργασίας. Αυτά που ανακάλυψε της ράγισαν την καρδιά. Τα ακριβά δείπνα επαναλαμβάνονταν 2 φορές την εβδομάδα. Πάντα για 2 άτομα και πάντα σε ρομαντικά εστιατόρια που οι ίδια του ζητούσαν να επισκεφτούν εδώ και πολλά χρόνια. Οι χρεώσεις των ξενοδοχείων αφορούσαν δωμάτια στο Σαν Διέγκο και όχι επαγγελματικά ταξίδια όπως ισχυριζόταν ο Νταν. Επιπλέον τα τηλεφωνήματα για τα οποία έβγαινε έξω φαίνονταν να του φτιάχνουν τη διάθεση, ενώ οι συζητήσεις μαζί της τον εκνεύριζαν πλέον αφάνταστα. Τον Μάρτιο του 1983 η Μπέτι προσέλαβε έναν ιδιωτικό ερευνητή. Χρειαζόταν χειροπιαστές αποδείξεις και όχι απλές υποψίες. Τα ευρήματα του detective ήταν χειρότερα από κάθε εφιάλτη της. Ο Νταν δεν είχε απλώς μία περιστασιακή σχέση. Διατηρούσε δεσμό με τη βοηθό του γραφείου του, Λίντα Κολκένα, μία γυναίκα 15 χρόνια νεότερη από την Μπέτι, η οποία είχε προσληφθεί μόλις λίγους μήνες νωρίτερα. Η Λίντα αντιπροσώπευε όλα όσα δεν ήταν πια η Μπέτι. Ήταν 21 ετών, ξανθιά, ελεύθερη και χωρίς καμία άλλη ευθύνη. Το μόνο που έπρεπε να κάνει είναι να δείχνει όμορφη και να φροντίζει παράλληλα για την ομαλή επαγγελματική καθημερινότητα του Νταν.
Είχε μεγαλώσει στο Salt Lake City ως κόρη μιας ευσεβούς καθολικής εκκλησίας. Είχε μετακομίσει στο Σαν Διέγκο κυνηγώντας το όνειρο της περιπέτειας και του ενθουσιασμού. Το να εργάζεται για τον Dan Broderick, έναν από τους πιο επιτυχημένους δικηγόρους της πόλης, φάνταζε στα μάτια της ως η ευκαιρία της ζωής της. Οι φωτογραφίες του ιδιωτικού detective ήταν σοκαριστικές. Ο Νταν και η Λίντα περπατούσαν χέρι-χέρι, μπαίνοντας σε πανάκριβα εστιατόρια, φιλιόντουσαν στο πάρκινγκ του κτηρίου όπου στεγαζόταν το γραφείο και μπαινοβγαίναν μαζί σε ξενοδοχεία. Η Μπέτι κοίταζε τις εικόνες και ένιωθε πως τις έκλεβαν την ίδια της τη ζωή. Όταν έφερε τον Νταν αντιμέτωπο με τα στοιχεία, εκείνος πέρασε στην αντεπίθεση. Κατηγόρησε την Μπέτι πως είχε γίνει καχύποπτη, παρανοϊκή και πως η συμβίωση μαζί της είχε καταντήσει αδύνατη. Ισχυρίστηκε ότι η σπίθα στον γάμο τους είχε σβήσει εδώ και χρόνια και πως ο ίδιος είχε προσπαθήσει να σώσει τη σχέση τους. Δυστυχώς όμως τα συνεχή παράπονα και οι απαιτήσεις της Μπέτι τον είχαν απομακρύνει οριστικά. Η Μπέτι έμεινε άναυδη. Στο δικό της μυαλό είχε περάσει 16 χρόνια ως μια υποδειγματική σύζυγος. Είχε στηρίξει τον Νταν κατά τη διάρκεια των σπουδών του, τόσο στην ιατρική όσο και στην νομική. Είχε μεγαλώσει τα 4 παιδιά τους σχεδόν μόνη της, όσο εκείνος έχτιζε την καριέρα του και είχε δημιουργήσει ένα πανέμορφο σπίτι και μια κοινωνική ζωή που ενίσχυαν το επαγγελματικό του κύρος. Πώς ήταν λοιπόν δυνατόν η αφοσίωσή της στα όνειρά του να την έχει μετατρέψει στον κακό της υπόθεσης? Ο Νταν έφυγε από το σπίτι του στη Λαχόγια τον Οκτώβριο του 1983, παίρνοντας μαζί του μόνο τα ρούχα και τα προσωπικά του αντικείμενα. Νίκιασε ένα σπίτι κοντά στο γραφείο του και σταμάτησε κάθε προσπάθεια να κρύψει τη σχέση του με τη Λίντα. Μέσα σε μόλις λίγες εβδομάδες, η Λίντα τον συνόδευε σε επαγγελματικές εκδηλώσεις, παίρνοντας τη θέση που κάποτε κατήχε η Μπέτι. Συνάδελφοι και φίλοι έμειναν έκπληκτοι από το πόσο γρήγορα ο Νταν μεταμορφώθηκε από αφοσιωμένο οικογενειάρχη σε έναν ανέμελο εργένη. Για την Μπέτι η ταπείνωση αυτή ήταν αβάσταχτη. Παντού στον στενό κοινωνικό τους κύκλο στη Λαχόγια, η Μπέτι συναντούσε ανθρώπους που είχαν δει μαζί τον Νταν και τη Λίντα. Κάποιες φίλες της προσέφεραν υποστήριξη, εκφράζοντας τον αποτροπιασμό τους για τη συμπεριφορά του συζύγου της. Άλλοι φάνηκαν να την κατηγορούν, υπονοώντας ότι με κάποιο τρόπο εκείνη ήταν που τον εξώθησε στην απομάκρυνση. Ήλπιζε σε ένα ήρεμο διαζύγιο, αλλά η ζωή της μετατράπηκε γρήγορα σε ένα πεδίο μάχης για τα επόμενα 6 χρόνια. Ο Νταν, επιστρατεύοντας τη νομική του εμπειρία και τις υψηλές διασυνδέσεις που είχε, ξεκίνησε μια συστηματική εκστρατεία για να ελέγξει κάθε πτυχή της διαδικασίας. Ο οικονομικός πόλεμος που ακολούθησε ήταν ιδιαίτερα σκληρός. Παρά το τεράστιο εισόδημά του, ο Νταν άρχισε να προβάλλει ισχυρισμούς περί οικονομικών δυσκολιών όσον αφορά τη διατροφή της συζύγου του. Υποστήριξε πως τώρα είχε πάρα πολλά έξοδα λόγω της συντήρησης 2 νοικοκυριών και ζήτησε έτσι τη μείωση του μηνιαίου επιδοτήματος της Μπέτι. Την ίδια στιγμή προσέφερε στην Λίντα πολυτελή ταξίδια και δώρα που η Μπέτι πλέον μπορούσε μόνο να ονειρευτεί. Σύντομα ανακάλυψε πως ο Νταν μετέφερε κρυφά περιουσιακά στοιχεία και απέκρυπτε εισοδήματα για μήνες πριν από τον χωρισμό τους. Χρήματα που αποτελούσαν κοινή περιουσία είχαν μεταφερθεί σε λογαριασμούς και επενδύσεις που ο Νταν παρουσίαζε ως αμιγώς επαγγελματικές. Όταν ο δικηγόρος της Μπέτι επιχείρησε να εντοπίσει αυτά τα ποσά, η νομική ομάδα του Νταν κατέθεσε σωρία εγγράφων, με μοναδικό σκοπό να προκαλέσει σύγχυση και καθυστερήσεις. Η μάχη για την επιμέλεια των παιδιών αποδείχτηκε ακόμη πιο οδυνηρή. Ο Νταν κατέθεσε έγγραφα στα οποία ισχυριζόταν πως η Μπέτι ήταν ακατάλληλη μητέρα, ψυχολογικά ασταθής και δυνητικά επικίνδυνη. Επικαλέστηκε την εκρηκτική συμπεριφορά της μετά τον χωρισμό ως απόδειξη ότι δεν μπορούσε να προσφέρει ένα σταθερό περιβάλλον. Σε αυτή την ασταθή συμπεριφορά περιλάμβανε τις προσπάθειες της Μπέτι να αντιμετωπίσει τη Λίντα στο γραφείο του. Τόνισε επίσης τα απεγνωσμένα τηλεφωνήματά της. Η σχέση με τα παιδιά της άλλαξε λόγω του εχθρικού κλίματος. Ο Νταν, ο οποίος απουσίαζε πλήρως τα πρώτα χρόνια της ανατροφής τους, μεταμορφώθηκε ξαφνικά στον αφοσιωμένο πατέρα που τα έπαιρνε από το σχολείο και διοργάνωνε μαζί τους ειδικές εξορμήσεις.
Ο Νταν παρουσίαζε την Μπέτι ως την θυμωμένη και πικραμένη μητέρα, η οποία δυνατούσε να αποδεχτεί το τέλος του γάμου τους. Από την άλλη, για τον ίδιο, πρόβαλε την εικόνα ενός υπεύθυνου πατέρα που προσπαθούσε απλώς να προστατεύσει τα παιδιά από ανούσια δράματα. Η ψυχολογική χειραγώγηση υπήρξε ίσως η πιο ύπουλη πτυχή της στρατηγικής του. Έδινε υποσχέσεις στην Μπέτι για επικείμενη συμφιλίωση ή για δίκαιους όρους στον διακανονισμό, μόνο και μόνο για να τις αθετήσει την τελευταία στιγμή. Οργάνωνε οικογενειακά δείπνα, όπου συμπεριφερόταν ο στοργικός σύζυγος, αναζωπυρώνοντας στην Μπέτι την ελπίδα πως ο γάμος τους θα μπορούσε να σωθεί. Στη συνέχεια εξαφανιζόταν για μέρες ώστε να περάσει χρόνο με τη Λίντα. Αυτά τα συνεχή συναισθηματικά σοκ έκαναν την Μπέτι να νιώθει πως έχανε τελείως τον έλεγχο. Πολλοί από τους επαγγελματίες συναδέλφους του Νταν θαύμαζαν τις νομικές του ικανότητες και αδυνατούσαν να κατανοήσουν το λόγο που η Μπέτι δεν δεχόταν το διακανονισμό και μετά να συνεχίσει τη ζωή της. Αντιμετώπιζαν τη σχέση του με τη Λίντα ως ένα συνηθισμένο ειδήλιο και θεωρούσαν παράλογη την αντίδραση της Μπέτι. Όμως οι πιο στενοί της φίλοι έβλεπαν κάτι εντελώς διαφορετικό. Παρακολουθούσαν μια γυναίκα που κάποτε ήταν γεμάτη αυτοπεποίθηση, με χιούμορ και χάρη, να μεταμορφώνεται σταδιακά σε έναν άνθρωπο παρανοϊκό και οργισμένο, ο οποίος είχε αιμονή με το να αποδείξει πως ο Νταν προσπαθούσε να την καταστρέψει τελείως. Αυτοί οι φίλοι αναγνώρισαν πως η συμπεριφορά της αποτελούσε το αποτέλεσμα ετών ψυχολογικής κακοποίησης και οικονομικής χειραγώγησης. Το σημείο καμπής ήρθε το 1985, όταν ο Νταν και η Λίντα ραβωνιάστηκαν. Ο Νταν είχε υποσχεθεί στην Μπέτι πως η σχέση του με τη Λίντα ήταν παροδική και καθόλου σοβαρή. Υποστήριξε πως ήταν μια φάση την οποία έπρεπε να ξεπεράσει πριν επιστρέψει στην οικογένειά του. Η ανακοίνωση του αραβώνα στην τοπική εφημερίδα κατέστησε σαφές πως οι υποσχέσεις αυτές ήταν ξεκάθαρα ψέματα σχεδιασμένα για να την παγιδεύσουν, όσο εκείνος εδραίωνε τη νομική και οικονομική του θέση. Τα δικαστικά έγγραφα από το διαζύγιο των Μπρόντερικ αποκαλύπτουν ένα μοτίβο συμπεριφοράς, το οποίο ξεπερνούσε κατά πολύ μία απλή εξωσυγική σχέση. Η νομική στρατηγική του Νταν φαινόταν να στοχεύει όχι μόνο στην έκδοση του διαζυγίου, αλλά στη συστηματική εξόντωση της αξιοπιστίας της Μπέτι. Ήθελε επίσης να βλάψει την οικονομική της ασφάλεια και να διαλύσει τη σχέση με τα παιδιά της. Η ψυχολόγος που αξιολόγησε και τους δύο γονείς κατά τη διάρκεια της διαδικασίας επιμέλειας σημείωσε στην έκθεσή της πως ο Νταν επέδειξε ναρκισσιστικές τάσεις και μία ανησυχητική έλλειψη ενσυναίσθησης για τον αντίκτυπο των πράξεών του στην οικογένεια. Παράλληλα, επισήμανε πως η Μπέτι εμφάνιζε σημάδια σύνθετης διαταραχής μετατραυματικού στρες με συμπτώματα συναισθηματικής δυσλειτουργίας και έμονων σκέψεων για την προδοσία που βίωσε. Τα οικονομικά αρχεία αφηγούνταν τη δική τους ξεχωριστή ιστορία. Στα 3 χρόνια που προηγήθηκαν του χωρισμού, το εισόδημα του Νταν είχε αυξηθεί κάτι περισσότερο από 200%, όμως το επίδομα για τα έξοδα του νοικοκυριού της Μπέτι είχε παραμείνει στάσιμο. Οι δικαστικοί λογιστές ανακάλυψαν αργότερα πως ο Νταν υποδήλωνε συστηματικά τα κέρδη του, κατηγοριοποιώντας ως επιχειρηματικά τα προσωπικά του έξοδα και αναλαμβάνοντας την ίσπραξη εσόδων μέσα από περίπλοκες νομικές ρυθμίσεις. Ίσως όμως η πιο οδυνηρή πτυχή ήταν η χειραγώγηση της αφοσίωσης των παιδιών. Η Κιμ, η μεγαλύτερη κόρη, ανέφερε πως ο πατέρας της έλεγε τακτικά στα παιδιά πως η μητέρα τους ήταν άρρωστη και πως όφιλαν να δείχνουν υπομονή για τη συμπεριφορά της. Την ίδια στιγμή τα πήγαινε σε πολυτελή ταξίδια και τους αγόραζε ακριβά δώρα. Σύγκρινε αυτές τις εμπειρίες με τον τρόπο ζωής που βίωναν με την Μπέτι, η οποία πάλευε για να τα βγάλει πέρα με τις διαρκώς μειωμένες πληρωμές διατροφής. Ο Λι, το δεύτερο παιδί της οικογένειας, είχε μια διαφορετική οπτική. Σε συνεντεύξεις χρόνια μετά, περιέγραψε πως τα παιδιά ένιωθαν παγιδευμένα ανάμεσα σε 2 γονείς που τα χρησιμοποιούσαν ως όπλα. Θυμόταν τον Νταν να τους λέει πως η Μπέτι είχε επιλέξει να είναι θυμωμένη και πικραμένη, ενώ την ίδια στιγμή η Μπέτι ξέσπαγε σε κλάματα μπροστά τους, λόγω της κατάστασης που βίωνε. Τα παιδιά ένιωθαν υπεύθυνα να καλύπτουν τις συναισθηματικές ανάγκες της μητέρας τους, προσπαθώντας να διατηρήσουν ταυτόχρονα μία σχέση με τον πατέρα τους. Τα δικαστικά έγγραφα αποκαλύπτουν επίσης την αυξανόμενη απόγνωση της Μπέτι.
Οι αμοιβές των δικηγόρων της ανέρχονταν σε πολλές χιλιάδες δολάρια, ποσά τα οποία αφαιρούνταν από τον τελικό διακανονισμό της κοινής τους περιουσίας. Εν τω μεταξύ, τα δικαστικά έξοδα του Νταν καλύπτονταν από το δικηγορικό του γραφείο ως επαγγελματικές δαπάνες, γεγονός που του εξασφάλιζε έναν απεριόριστο προϋπολογισμό για να παρατείνει τη διαδικασία επαόριστον. Η συμπεριφορά της Μπέτι κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου καταγράφηκε εκτενώς από δικαστικούς επιμελητές, αστυνομικές αναφορές και καταθέσεις μαρτύρων. Συνελήφθη επανειλημμένα για παραβίαση περιοριστικών μέτρων, βανδαλισμό της περιουσίας του Νταν και για απειλητικά τηλεφωνήματα που πραγματοποιούσε σε κατάσταση αμόκ. Κάθε σύλληψη χρησιμοποιήθηκε αριστοτεχνικά από την νομική ομάδα του Νταν ως πρόσθετη απόδειξη πως η Μπέτι ήταν ψυχικά ασταθής και ενδεχομένως βίαιη. Ωστόσο, ειδικοί σε θέματα ενδοοικογενειακής βίας, οι οποίοι μελέτησαν την υπόθεση χρόνια αργότερα, επισήμαναν πως η συμπεριφορά της ήταν απόλυτα συμβατή με εκείνη ενός θύματος που δεχόταν συστηματική ψυχολογική χειραγώγηση, καθώς επίσης και οικονομική εκμετάλλευση. Οι ενέργειες που χαρακτηρίστηκαν ως καταδίωξη αποτελούσαν στην πραγματικότητα απεγνωσμένες προσπάθειες συλλογής αποδείξεων για τα κρυφά περιουσιακά στοιχεία του Νταν και τεκμηρίωσης των ψεμάτων του σχετικά με τις δραστηριότητές του. Η παρενόχληση προς τη Λίντα υποκινήθηκε από μια βαθιά ανάγκη της Μπέτι να την αναγκάσει να αναγνωρίσει τον ρόλο που έπαιξε στη διάλυση της οικογένειάς της. Το πιο αποκαλυπτικό στοιχείο όμως υπήρξαν οι ηχογραφήσεις που έκανε ο Νταν από τις φρενήρεις τηλεφωνικές κλήσεις της Μπέτι. Είχε εγκαταστήσει ειδικό εξοπλισμό στις τηλεφωνικές του γραμμές και κατέγραφε κρυφά τις κλήσεις της για μήνες. Αυτά τα ντοκουμέντα που αργότερα ακούστηκαν στην αίθουσα του δικαστηρίου έδειχναν μια γυναίκα σε κατάσταση απόγνωσης και οργής. Επιπλέον κατέγραψαν και κάτι ακόμη. Τις ήρεμες, μετρημένες αντιδράσεις του Νταν, οι οποίες έμοιαζαν σχεδιασμένες να κλιμακώνουν αντί να εκτονώνουν τη συναισθηματική φόρτιση της Μπέτι. Σε μια ιδιαίτερα σκληρή ηχογράφηση, η Μπέτι ακουγόταν να ξεσπάσει λυγμούς, παρακαλώντας τον Νταν να της εξηγήσει γιατί έπαψε να την αγαπά. Η απάντηση του συζύγου της ήταν παγερή. Της είπε πως δεν την είχε αγαπήσει ποτέ και πως την είχε παντρευτεί μόνο επειδή αυτό αναμενόταν από εκείνον. Δεν δίστασε μάλιστα να αναφέρει πως η Λίντα αντιπροσώπευε το είδος της γυναίκας που πάντα επιθυμούσε πραγματικά. Η ηχογράφηση τελείωνε με το σπαρακτικό κλάμα της Μπέτι, έναν ήχο που όλοι οι παρευρισκόμενοι στο δικαστήριο δυσκολεύονταν να ξεχάσουν για καιρό. Ωστόσο, ο Νταν διέπραξε ένα κρίσιμο σφάλμα στον ψυχολογικό πόλεμο που είχε εξαπολύσει. Το Νοέμβριο του 1988 παντρεύτηκε τελικά την Λίντα σε μια μεγαλοπρεπή τελετή, η οποία καλύφθηκε εκτενώς από τις κοσμικές στήλες του τοπικού τύπου. Οι φωτογραφίες του γάμου έδειχναν ένα λαμπερό ζευγάρι, περιτριγυρισμένο από φίλους και συναδέλφους, να γιορτάζουν αυτό που φαινόταν ως ένα παραμυθένιο ειδήλιο. Αυτό που δεν είχε συνειδητοποιήσει ο Νταν ήταν πως αυτός ο γάμος θα λειτουργούσε ως καταλύτης, μετατρέποντας την απελπισία της Μπέτι σε κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Για 6 ολόκληρα χρόνια εκείνη διατηρούσε την κρυφή ελπίδα πως ο Νταν θα μπορούσε τελικά να συνέλθει και να επιστρέψει πίσω στην οικογένειά του. Ο γάμος κατέστησε πλέον σαφές ότι κάθε ελπίδα είχε χαθεί οριστικά. Όταν τελικά οριστικοποιήθηκε ο διακανονισμός του διαζυγίου, της άφησε πολύ λιγότερα από όσα πίστευε πως δικαιούνταν. Ο Νταν διατήρησε τον έλεγχο του μεγαλύτερου μέρους της περιουσίας τους. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος ήταν τεράστιος. Η Μπέτι άρχισε να βιώνει μία μορφή περίπλοκου πένθους, αναμεμειγμένου με μετατραυματικό στρες. Δεν μπορούσε να κοιμηθεί ούτε να φάει, ενώ παράλληλα απέκτησε αιμονή με την καταγραφή κάθε προσβολής και αδικίας που θεωρούσε ότι είχε υποστεί. Γέμιζε ολόκληρα σημειωματάρια με λεπτομέρειες για τα ψέματα του Νταν και την αποτυχία του νομικού συστήματος να την προστατεύσει. Η σχέση με τα παιδιά της επιδεινώθηκε ραγδαία εκείνη την περίοδο. Βρίσκονταν πλέον στην εφηβεία και ένιωθαν ντροπή για τη δημόσια κατάρρευση της μητέρας τους. Ο Νταν εκμεταλλεύτηκε την ψυχική κατάσταση για να δικαιολογήσει με αυτόν τον τρόπο την απόφασή του να διεκδικήσει την πλήρη επιμέλεια. Η νομική ομάδα του Νταν παρουσίασε στοιχεία για τις συλλήψεις της Μπέτι, τις παραβιάσεις των περιοριστικών μέτρων, καθώς επίσης και τις απειλητικές επικοινωνίες.
Ισχυρίστηκαν πως η Μπέτι αποτελούσε κίνδυνο για τα παιδιά και πως ο Νταν μαζί με τη Λίντα στο ρόλο της μητριάς μπορούσαν να τους προσφέρουν ένα σταθερό και στοργικό περιβάλλον. Η Μπέτι απελπίστηκε τελείως όταν συνειδητοποίησε ότι εκτός από όλα τα άλλα επρόκειτο να χάσει τα παιδιά της. Η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι ήρθε τον Σεπτέμβριο του 1989, όταν το δικαστήριο ανέθεσε στον Νταν την αποκλειστική επιμέλεια των δύο μικρότερων παιδιών. Στην Μπέτι παραχωρήθηκαν μόνο περιορισμένα δικαιώματα επικοινωνίας, ενώ διατάχθηκε να υποβληθεί σε ψυχολογική υποστήριξη προτού επανεξεταστεί το αίτημά της. Η απόφαση αυτή ουσιαστικά επικύρωσε όλους τους ισχυρισμούς που πρόβαλε ο Νταν επί σειρά ετών, πως η Μπέτι ήταν μια ακατάλληλη μητέρα, η ψυχική αστάθεια της οποίας την καθιστούσε επικίνδυνη για τα ίδια τα παιδιά της. Φίλοι που την είδαν εκείνη την περίοδο την περιέγραψαν ως μια διαλυμένη γυναίκα η οποία έμοιαζε να ζει μέσα σε έναν μόνιμο εφιάλτη. Τα συναισθήματά της εναλλάσσονταν ανάμεσα σε περιόδους ακραίας οργής, όπου παραλυρούσε για ώρες σχετικά με τη σκληρότητα του Νταν και την αδικία του συστήματος, και σε περιόδους βαθιάς κατάθλιψης, κατά τις οποίες με τα βίας μιλούσε ή έβγαινε από το σπίτι της. Τα απειλητικά τηλεφωνήματα έγιναν πλέον καθημερινότητα. Η Μπέτι τηλεφωνούσε διαρκώς στο σπίτι του Νταν. Άλλοτε έκλεινε το τηλέφωνο μόλις απαντούσε η Λίντα και άλλοτε ξεσπούσε σε βομολογίες για τον γάμο τους και το ρόλο της Λίντα στην καταστροφή της δικής της οικογένειας. Ο Νταν συνέχισε να ηχογραφεί κάθε κλήση, ενισχύοντας τον φάκελο που την παρουσίαζε ως μια επικίνδυνη γυναίκα. Την 1η Οκτωβρίου του 1989, η Μπέτι αγόρασε ένα περίστροφο από ένα κατάστημα στο Σαν Διέγκο. Δήλωσε στον υπάλληλο πως το χρειαζόταν για προστασία, εφόσον ήταν μια γυναίκα η οποία ζούσε μόνη της. Η αγορά ήταν καθόλου νόμιμη, καθώς δεν διέθετε ποινικό μητρό, το οποίο να της απαγορεύει την κατοχή. Ωστόσο, η συγκεκριμένη χρονική στιγμή θα ερμηνευόταν αργότερα ως απόδειξη προμελέτης. Οι τελευταίες εβδομάδες της ζωής της σημαδεύτηκαν από μια σειρά μικρών ταπεινώσεων που την όθησαν οριστικά στα όρια της. Η Λίντα είχε αναλάβει πλήρως τον σχεδιασμό των δραστηριοτήτων των παιδιών, αντικαθιστώντας ουσιαστικά πλήρως την Μπέτι. Ο Νταν λάμβανε αποφάσεις για την εκπαίδευση και την ιατρική τους φροντίδα, χωρίς καν να τη συμβουλεύεται, παραβιάζοντας στην πράξη τη Συμφωνία Κοινής Επιμέλειας. Το πιο οδυνηρό όμως ήταν πως τα ίδια τα παιδιά έδειχναν να αποδέχονται τη Λίντα ως τη νέα τους μητέρα. Την ίδια στιγμή αντιμετώπιζαν την Μπέτι με απάθεια. Η τελευταία ηχογραφημένη συνομιλία μεταξύ της Μπέτι και του Νταν έλαβε χώρα στις 3 Νοεμβρίου του 1989. Η Μπέτι τηλεφώνησε στον Νταν στο γραφείο του και σύμφωνα με το ηχητικό ντοκουμέντο τον παρακάλεσε να της επιτρέψει να δει τα παιδιά για το Halloween. Εκείνος αρνήθηκε κατηγορηματικά, επικαλούμενος την πρόσφατη παραβίαση των περιοριστικών μέτρων από μέρους της. Η συζήτηση μετατράπηκε γρήγορα σε ένα σφοδρό καυγά με κραυγές. Η Μπέτι κατηγόρησε τον Νταν πως έστρεφε τα παιδιά εναντίον της, ενώ εκείνος απάντησε πως η ίδια ήταν υπεύθυνη για όλα τα προβλήματά της. Η επικοινωνία έληξε με την Μπέτι να εκτοξεύει απειλές. Του είπε πως είχε καταστρέψει τη ζωή της, πως της είχε πάρει ό,τι πολυτιμότερο είχε και πως θα πλήρωνε ακριβά για όλα όσα έπραξε. Ο Νταν της απάντησε πως ήταν ψυχικά ασθενής και πως οι απειλές της αποτελούσαν την καλύτερη απόδειξη πως το δικαστήριο έπραξε σωστά, αφαιρώντας της την επιμέλεια των παιδιών. Στις 5 Νοεμβρίου του 1989, η Μπέτι ξύπνησε στο μικρό διαμέρισμά της, μόνη και κυριευμένη από μια οργή που συσσωρευόταν επί 6 χρόνια. Περίπου στις 5:30 τα ξημερώματα, η Μπέτι χρησιμοποίησε το κλειδί της για να εισέλθει στο σπίτι, όπου κοιμόντουσαν ο Νταν και η Λίντα. Είχε κρατήσει το κλειδί παρά τις επανειλημμένες δικαστικές εντολές να το επιστρέψει. Έλεγε σε φίλους πως ένιωθε ότι το σπίτι της ανήκε ακόμα και πως είχε κάθε δικαίωμα να βρίσκεται εκεί. Στο εσωτερικό επικρατούσε ησυχία. Η πολυτελής επίπλωση και η ατμόσφαιρα αντιπροσώπευαν για εκείνη όλα όσα πίστευε πως τις είχαν κλέψει με τη βία. Ανέβηκε τις σκάλες προς την κυρία Κρεβατοκάμαρα, τον χώρο όπου κάποτε κοιμόταν δίπλα στον Νταν καθ' όλη τη διάρκεια του γάμου τους. Εκεί βρήκε τον πρώην σύζυγό της και τη Λίντα να κοιμούνται μαζί στο κρεβάτι. Η Λίντα κοιμόταν στην αγκαλιά του Νταν με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που κοιμόταν και εκείνη.
Αυτό που ακολούθησε κράτησε μόνο μερικά δευτερόλεπτα, αλλά άλλαξε για δεκαετίες τις ζωές πολλών οικογενειών. Η Μπέτι ισχυρίστηκε αργότερα πως μοναδικός της σκοπός ήταν να ξυπνήσει τον Νταν και να απαιτήσει να την ακούσει επιτέλους. Όταν όμως η Λίντα στριφογύρισε στο κρεβάτι, η Μπέτι κυριεύτηκε από πανικό. Στο μυαλό της η γυναίκα αυτή αντιπροσώπευε την κύρια αιτία που όλα πήγαν στραβά στη ζωή της. Η Μπέτι πυροβόλησε 5 φορές και οι δύο έχασαν τη ζωή τους μέσα σε λίγα λεπτά, με τα ακριβά κλινοσκεπάσματα που η ίδια η Μπέτι είχε βοηθήσει κάποτε τον Νταν να διαλέξει να γίνονται τώρα κατακόκκινα. Μετά τους πυροβολισμούς, η Μπέτι κάλεσε την άμεση δράση. Στην ομολογία της έλεγε ασυναρτησίες, καθώς εναλλάσσονταν μέσα της η μεταμέλεια και οι δικαιολογίες για τις πράξεις της. Είπε ότι σκότωσε τον Νταν και τη Λίντα επειδή της κατέστρεψαν τη ζωή και της πήραν τα παιδιά. Η σκηνή του εγκλήματος ήταν σοκαριστική. Οι αστυνομικοί περιέγραψαν ένα δωμάτιο που έμοιαζε με εμπόλεμη ζώνη, με τους κόκκινους λεκέδες να έχουν φτάσει στους τοίχους και τα έπιπλα να έχουν υποστεί τεράστιες ζημιές. Η είδηση της διπλής δολοφονίας διαδόθηκε αστραπιαία στην κλειστή κοινότητα της Λαγόγια. Πολλοί κάτοικοι παρακολουθούσαν το σύριαλ του διαζυγίου των Μπρόντερικ μέσα από τις τοπικές εφημερίδες. Ωστόσο, κανείς δεν φανταζόταν πως θα κατέληγε σε αυτό το τέλος. Η πρώτη αντίδραση ήταν το απόλυτο σοκ. Αυτό που ακολούθησε ήταν μια έντονη συζήτηση που δίχασε την κοινή γνώμη. Ήταν η Μπέτι μια ψυχρή δολοφόνος ή ένα θύμα που τελικά έσπασε μετά από χρόνια συστηματικής κακοποίησης? Η Μπέτι συνελήφθη αμέσως και κατηγορήθηκε για 2 φόνους πρώτου βαθμού. Η εισαγγελία υποστήριξε πως οι πράξεις της ήταν προμελετημένες. Έδωσαν ιδιαίτερη έμφαση στην αγορά του όπλου 5 εβδομάδες νωρίτερα, καθώς επίσης και στις βίαιες απειλές. Η δίκη, η οποία ξεκίνησε το 1990, μετατράπηκε σε ένα τηλεοπτικό γεγονός, το οποίο δίχασε το κοινό, συχνά ανάλογα με το φύλο των θεατών. Η δικαστική διαδρομή της Μπέτι Μπρόντερικ δίχασε ολόκληρη την Αμερική, με την πρώτη δίκη το 1990 να καταλήγει σε κακοδικία λόγω διαφωνίας των ενόρκων. Στη δεύτερη δίκη το 1991, το δικαστήριο εστίασε στην προμελέτη του εγκλήματος. Την καταδίκασαν σε 32 χρόνια έως ισόβια κάθριξη για 2 φόνους δευτέρου βαθμού. Παρά τις επανειλημμένες αιτήσεις της για αποφυλάκηση υπό όρους, οι οποίες απορρίφθηκαν λόγω έλλειψης μεταμέλειας, η Μπέτι παραμένει στη φυλακή μέχρι σήμερα, με την επόμενη δυνατότητα αναθεώρησης της ποινής της να ορίζεται για το 2032. Εσείς τι πιστεύετε, ήταν θύμα ενός ψυχολογικού πολέμου ή μία ψυχρή δολοφόνος? Γράψτε μου στα σχόλια. Αν θέλετε να δείτε μία ακόμη ενδιαφέρουσα υπόθεση, κάνετε κλικ στην εικόνα που εμφανίζεται στο τέλος του βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Καλή συνέχεια.